Έφυγα από τη δουλειά μου μετά από 14 ολόκληρα χρόνια που ήμουν πάρα πολύ ευχαριστημένη, αλλά πραγματικά βρήκα την εργασία που με έκανε να αγαπώ πολύ αυτό που κάνω, να ξεφύγω από το ωράριο 9-5, να πρέπει να πάρω άντε για να πάω κάπου και να έχω την ελευθερία του χρόνου που θέλω με την οικογένειά μου και να κάνω πράγματα και για μένα που μέχρι τώρα δεν μπορούσα να κάνω. Και εννοείται κατάφερα να φτάσω, παιδιά, σε εισοδήματα τριπλάσια, τετραπλάσια, ακόμη και πενταπλάσια από αυτά που είχα μέχρι τώρα. Αν κάτι από αυτά σε ενδιαφέρει και πραγματικά ψάχνεις έναν τρόπο να βγάλεις εξτρά χρήματα ή θέλεις να ξεφύγεις από αυτό το ωράριο και να βγάλεις παραπάνω εισοδήματα από όπου και αν βρίσκεσαι, μείνε σε αυτό εδώ το βίντεο και θα σου πω τα πάντα. Είμαι η Άννα Μαρία, 34 χρονών, έχω ένα παιδί που τώρα το Σεπτέμβριο θα ξεκινήσει το γυμνάσιο και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί 1,5 χρόνο πριν δεν είχαμε καμία απολύτως οικονομική δυνατότητα. Πραγματικά ίσα ίσα βγάζαμε τα χρήματα για το ενίκιο, για τα βασικά μας έξοδα, ρεύμα, νερό, φαΐ και δεν περισσεύανε τίποτα. Το παιδί μου έπρεπε να πάει φροντιστήριο για να μπορέσει να έχει παραπάνω εκπαίδευση. Δεν μπορούσαμε καν να πάμε φροντιστήριο και εννοείται του στέρισα αυτές τις γνώσεις γιατί απλά δεν είχαμε τα χρήματα. Και άλλα πολλά, όπως γιατρούς καμιά φορά που έπρεπε να πληρώσει τους γιατρούς, άρα άφηνες κάτι άλλο πίσω. Υπήρχαν διάφορες υποχρεώσεις, οι οποίες δεν μπορούσαμε να υλοποιήσουμε για τα βασικά, γιατί απλά δεν υπήρχαν χρήματα. Έτσι, 1,5 χρόνο πριν, όπως έχω πει πολλές φορές, βρήκα αυτή τη χρυσή εργασία που πραγματικά με βοήθησε να ξεχρεώσω τα 2 δάνεια και τις 2 πιστωτικές κάρτες που πραγματικά ήταν πολύ μεγάλες υποχρεώσεις, πενταψήφιο εισόδημα, πενταψήφιο χρέος μάλλον ήταν αυτό. Και εννοείται, παιδιά, με βοήθησε να έχω πολύ καλύτερη ζωή, να στείλω το παιδί μου στο φροντιστήριο και να μπορέσουμε να κάνουμε πράγματα που μέχρι τώρα δεν μπορούσαμε με τίποτα. Δεν έχουμε αυτή τη σκέψη, τι θα κάνουμε, πού θα βρούμε τα χρήματα να κάνουμε αυτό, πού θα βρούμε τα χρήματα να πάμε στο χ γιατρό γιατί μας ζήτησε να κάνουμε το χ κάτι, πού θα πάμε να βρούμε τα χρήματα να πάμε διακοπές στο, γιατί πάντα χρειάζονται διακοπές κάπου για ένα μπάνιο, να πας μια βόλτα με το παιδί σου, να σου ζητήσει κάτι και να του πεις έχω, όχι δεν έχω. Οπότε, παιδιά, καταφέραμε να αλλάξουμε τη ζωή μας, κατάφερα να αλλάξω τη δική μου και του παιδιού μου και είμαι πολύ περήφανη γι' αυτό σαν μονογονέας και πραγματικά είμαι εδώ να σου πω ότι υπάρχει λύση σε αυτό το πρόβλημα, αν πραγματικά ψάχνεις έναν τρόπο να λύσεις αυτά τα οικονομικά σου ζητήματα, γιατί αν λύσεις τα οικονομικά, χαμογελάς και διαφορετικά, παιδιά, μην κοροϊδευόμαστε. Οπότε, θα σου αφήσω τα στοιχεία μου, στείλε μου μήνυμα, γράψε μου θέλω να σου πω, παιδιά, γιατί μέσα από το σύστημα εργασίας μου και με την ομάδα μου σε καθοδηγώ βήμα-βήμα, υπάρχει πλήρης εκπαίδευση, υπάρχει ολόκληρο σύστημα εργασίας από πίσω που βρίσκουμε τον δικό σου τρόπο και πραγματικά ανυπομονώ μαζί να μπορέσουμε να κάνουμε πράγματα, να σε καθοδηγήσω, να είμαι δίπλα σου, να μπορέσεις και εσύ να έχεις τη ζωή που ονειρεύεσαι, είτε είναι αυτό τα πρώτα σου 500 ευρώ, είτε είναι αυτό ποσά μιλάμε τα οποία δεν υπάρχουν ταβάνι, παιδιά, δεν υπάρχει ταβάνι. Όσο περισσότερο δουλέψεις, τόσο περισσότερο θα βγάλεις. Στείλε μου μήνυμα και ανυπομονώ.